σήμερα είναι η μέρα της Ευρώπης. Α, μπράβο, Έτσι. πολύ ωραία. Σε παρακαλώ, Γιάννη, να πάρει το Υπουργικό Συμβούλιο να του πει χρόνια πολλά και ξεκινά από τον κύριο Λαπαβίτσα. Τι λέει εδώ, καλημέρα παιδιά, λέει Μιχάλη, ποια είναι η γνώμη σου για τη ζωή Κωνσταντοπούλου? Σας παρακαλώ, παιδιά, σας παρακαλώ, θέλω να μπορώ να χρησιμοποιώ την τουαλέτα του σπιτιού μου, σας παρακαλώ. Τι λέει εδώ, καλημέρα Μαρία, εγώ στη θέση σου δεν θα ήξερα ποιον να διαλέξω. Ο Μιχάλης ο Άγγελος με υπέροχα μπλε μάτια, αλλά και ο Τουμπάνος με λαχνός. Άγγελος με υπέροχα καστανά μανιά και μια τρελή κοιλιά. Μαρία μου, είναι η χοντρή που θα μου πάρει τη γυναίκα μένα. Χάνει σιγά σιγά το παιδί. Ναι, έκοψε το τσιγάρο τώρα, θα γίνει τετράφιλη ντουλάπα. Μιχάλη, μην του λες τέτοια. Τον βρίζω για να σταματήσει. Γι' αυτό. Κάτι πρέπει να κάνει κάποια στιγμή κάτι. Νάτος, είδες πως σε κοιτάει λοξά. Συγγνώμη για μένα, λέτε. Βεβαίως. Για σένα δεν το κατάλαβες. Έτσι συμβαίνει εδώ. Ένας λέει για τον άλλον. Και όλοι μαζί δεν λέτε ποτέ για μένα. Έτσι είναι, αυτή είναι η συμφωνία. Έχει υπογράψει το χαρτί περί μυστικότητας και περί εχεμήθειας εδώ. Μόλις μπήκα. Breakfast FM in bed. Θέλετε να ξυπνήσουμε κάποιον γιατί έχετε γενέθλια, γιορτή, έχετε μια επέτειο, τον αγαπάτε, την αγαπάτε. Χωρίσματα κάνω επίσης. Δηλαδή μπορώ να σου διαλύσω εγώ το δεσμό σε 2 λεπτά. Όλα. Ό,τι Ας θέλουμε. μη μας τύχει, αλλά τα κάνεις. Επίσης. Χωρίσματα στα δωμάτια. Και στα δωμάτια κάνουμε χωρίσματα και κάνουμε και μελέτες, διότι λόγω του τουμπάνου δεν κάνουμε και real estate. Κάτι κάνουμε. Ανακατευόμαστε και με. Τα πάντα είναι σήμερα εκπομπή. Παιδιά, έφυγε ο Γύφτουλας και αισθάνομαι καλύτερα. Πώς είσαι? Πάρα πολύ καλά. Εν πάση περιπτώσει, μπορούμε και μετριόμαστε. Τώρα ποιοι είναι οι άντρες, ποιοι είναι οι γυναίκες εδώ μέσα. Γεωργία, καλημέρα. 95,2 Athens DJ. Ο Μιχάλης Τσαουσόπουλος από το ραδιόφωνο. Σου τηλεφωνούμε γιατί μάθαμε από το Σπύρο ότι έχει τα γενέθλιά σου. Καλημέρα, Μιχάλη. Καλημέρα, Γεωργία μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ποιος είναι ο Σπύρος? Τι τον έχουμε το Σπύρο κόμενο? Τι τον έχω το Σπύρο, Εκτός ποχιασμένο. Ο Σπύρος είναι ο σύζυγός μου. Α, είναι σίγουρα. Και αγαπάμε όλοι οικογενειακός Athens DJ. Σας ευχαριστώ. Εντάξει, μην εκτίθεστε άλλο. Γεωργία μου, χρόνια πολλά, ό,τι επιθυμείτε. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε την κλήρωση. Ποιος θα ταξιδέψει στο Μιλάνο για Maroon 5? Α, ναι, σωστά. Η μεγάλη κλήρωση. Τι κάνεις εκεί τώρα? Μας δείχνεις τον ντεκολτέ σου? Φτιάχνω την πλούζα μου. Σταμάτησε το μυαλό μου. Έφυγα. Έπρεπε να το κάνω πιο μετά. Της μιλάω εγώ και κάνει αυτό που κάνουν όλες οι γυναίκες. Αυτό που σηκώνουν εδώ το. Πώς λέγεται αυτό? Το στράπλες. Πώς τα ξέρω. Το στράπλες. Σήκωσε το στράπλες και βεβαίως μην κοκκινήσεις άμα σου λέω πρόστιχα. Ορίστε. Κοκκίνησε, ρε. Καλέ, δεν κοκκινίζω. Καλό παιδί. Καλά. Καλέ, δεν κοκκινίζω, καλέ. Όσο συνεχίζεις κοκκινίζεις, ξέρεις τι λόγο. Αλήθεια, δεν κοκκινίζω. Λοιπόν, με το που της λες κάτι πρόστιχο τρελαίνεται. Ναι. Αυτό είναι από ευγένεια, είναι γιατί. Δεν ξέρω να κάνει κάτι. Από ευγένεια είναι και ήθος. Από ευγένεια και ήθος. Έτσι. Λοιπόν, κάτι θα έλεγα τώρα και το χάσα. Διαβάζω εδώ, Μαρία, μετάνιωσε για κλοπή. Πρόσεχε τι γίνεται. Ναι. Η συνείδηση είναι μεγάλο πράγμα. Πολύ, πάρα πολύ. Μετάνιωσε για κλοπή μετά από 25 χρόνια. Ένας άνδρας που πριν από 25 χρόνια έκλεψε μηχανάκι στην Αυστρία, έστειλε ένα ανώνυμο γράμμα στην αστυνομία στο οποίο αποκάλυπτε την παράνομη πράξη του, ομολογώντας την ενοχή του. Μάλιστα, στο γράμμα αυτό στην αστυνομία εσόκλησε και 1.400 ευρώ ως αποζημίωση προς το θύμα της κλοπής. Θα τον έτρωγε τόσα χρόνια. By the way, και ο έρημος σήμερα λείπει, επιστρέφει κάτι κλοπημέ. Αύριο θα είναι εδώ. Καλιφορνέζος ο Γκίλιαν Γκρινσάιντ δέχεται παραπάνω από τους γείτονές του. Μα πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό? Γιατί έχει ένα κήπο δίπλα και έχει ένα δέντρο ύψους 10 μέτρων, Μαρία. Το οποίο το μεγαλώνει και τα λοιπά και το καλλιεργεί και το καλοπίζει έτσι ώστε να φαίνεται σαν πέος. Άκου τώρα, αυτό πώς του ήρθε? Πόσο άτυχη μπορεί να ανοίξει το παράθυρο σου το πρωί και να βλέπει απέναντι του γείτονα το δέντρο. Λοιπόν, η αστυνομία δεν μπορεί να κάνει κάτι, λέει, γιατί υπάρχει το δικαίωμα της καλλιτεχνικής ελευθερίας. Και ανοίγει άλλη το παράθυρό της να πάρει μια αναπνοή και τα λοιπά. Και βλέπει ένα 10μέτρο. Τώρα θα μας πεις κανένα καλό μαγιό που να έχει ενδιαφέρον. Brazilian. Να, ήρθε και ο άλλος, ξυπνήσανε με το Brazilian. Το πιο hot μαγιό στον πλανήτη μπορεί να αφήσει αδιάφορο μόνο αρσενικό από άλλον πλανήτη. Λοιπόν, όποια και να φοράει Brazilian, δεν γίνεται ο άντρας να μην την κοιτάξει. Έτσι. Σας αρέσει πάρα πολύ το Brazilian, έτσι? Και το τελευταίο. Και το Brazilian έχει, αν θέλει, έχει και εδώ που ξεκουμπώνει από εδώ. Δεν έχει, το κορδονάκι. Έχει το κορδονάκι. Θες να πας να κάνεις το μικρό σκυλάκι, να το δαγκώσεις και να φύγεις. Έτσι ακριβώς. Να το τραβήξεις και να. Να το τραβήξεις. Παιδιά, απλά θα κοιτάτε. Γεια σου, ναι, καλά. Και το τελευταίο είναι το κλασικό τρίγωνο με τα κορδονάκια. Τι σου κάνει το κλασικό τρίγωνο με τα κορδονάκια? Το άλλο δεν έχει, ρε παιδί μου, αυτό το. Ποιο είναι το τάγκα τούγκα? Αυτό το καλό. Το κορδόνι. Ναι.
Είναι το. Λες. Όχι, αυτά οι Βραζιλιάνες. Ναι. Που είναι ένα κορδόνι πίσω μόνο. Γιατί δεν Αυτό είναι πάρα πολύ διαδεδομένο εκεί πέρα. Γιατί δεν το συμπεριλάβει στην σειρά. Γιατί δεν το έχει η έρευνα, γιατί οι Βραζιλιάνες. Η έρευνα είναι. Μην πω τι είναι η έρευνα. Δεν θυμάσαι που σου είχα πει ότι οι Βραζιλιάνες τρώνε και έχουν και ειδική διατροφή για να έχουν τέτοια οπίσθια. Τα έχουμε πει αυτά. Φασόλια και ρύζι. Έτσι. Έλα ρε Γιώργο. Ρε Γιώργο, όμως το καλά. Ήμουνα στην ονείροξη μέσα. Θα το ξαναπάω το τραγούδι. Λέει, γιατί δεν διαβάζει το μηνυματάκι που αφορά τον Έρβουν ότι μας λείπει σήμερα? Και ο Κινέζος επίσης, τι λέει, μήπως τον ζηλεύετε που είναι, λέει, Σταρ. Όχι, Σταυρούλα μου. Λείπει, έχει πάει για μια δουλειά, είπαμε, και θα επιστρέψει. Σιγά τώρα μην βάλουμε την. Τη γάτα μας να κλαίει. Ακριβώς. Έχουμε τον ξάδερφό του εδώ, έναν άλλο κύριο, αλλά δεν θέλει να μιλήσει αυτό τα Κινέζικα. Είναι σοβαρός. Λοιπόν, εντάξει. Οκ. Ναι, Κωνσταντίνα, εσύ. Ναι. 95,2 Athens DJ. Κωνσταντίνα μου, είσαι η μεγάλη νικήτρια Athens DJ. Ο Μιχάλης Σαουσόπουλος. Φεύγεις για Maroon 5. Καλημέρα από εδώ, δεν το πιστεύω. Ευχαριστώ πολύ. Προσπαθούσαμε να σε πιάσουμε. Πάρα πολύ. Αλλά δεν χτύπαγε το τηλέφωνο, δεν ξέρω γιατί. Κοιμάσαι με το τηλέφωνο. Κωνσταντίνα, πού είσαι τέτοια ώρα? Είμαι στο κρεβάτι μου και είμαι στη φάση που χτυπάνε τα ξυπνητήρια ανά 5 λεπτά. Ωραία. Λοιπόν, κάτσε να στα πω όλα. Πήγαινε για εκεί πέρα, ξαπλώσου τα πω όλα. Λοιπόν, φεύγεις 11 Ιουνίου. 12 Ιουνίου θα δεις τους Maroon 5. Προφανώς σου αρέσουν, αφού έχεις λάβει μέρος. Και στις 13 επιστρέφεις με όλα τα έξοδα πληρωμένα. Δεν θα πληρώσει τίποτα. Θα πάρεις και κάποιον μαζί σου, κάποιο φίλο, κάποια φίλη. Αν δεν έχεις κάτι, έρχομαι εγώ. Εντάξει, Κωνσταντίνα. Έγινε, θα το κανονίσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μείνε στη γραμμή, σε παρακαλώ. Θέλω να κρατήσεις την ψυχραιμία σου. Γιατί? Πρέπει να το πω αυτό, γιατί οφείλω να λέω τα νέα. Τι? Και θέλω να είσαι ψύχρεμος. Ναι. Λοιπόν, έχει έρθει στην επιφάνεια ένα βιβλίο που έχει γραφτεί πριν κάποια χρόνια και για τώρα μένα? ήρθε και προκαλείς άλλο. Όχι για σένα, για την κολλητή σου. Ποια? Τη Βασίλισσα Ελισάβετ. Ράτε από εκεί πέρα. Άκου τι λέει. Ναι. Ένα ανατρεπτικό βιβλίο έχει προκαλέσει άλλο στην Αγγλία, αφού υποστηρίζει ότι η Βασίλισσα Ελισάβετ, που το όνομά της σηματοδότησε μια ολόκληρη εποχή, Ναι. ήταν στην πραγματικότητα άντρας. Συγγνώμη που. Πόσο αγράμματη, Θεέ μου. Πόσο αγράμματη. Γιατί? Για την πρώτη Ελισάβετ υπήρχε αυτό. Είχαμε κι άλλη. Ήτανε ginger κοκκινομάλα. Ήταν η πρώτη Ελισάβετ. Να σου πω κάτι. Καλά, δεν το ξέρουμε, βρε Να σου Μιχάλη, πω, και αυτή μπορεί να τα κοκκινομάλα. Είσαι η μημαθέστατη. Στα 150 τις είχε σπρίσει. Δεν ακούς λόγο τώρα. Να σας πω. Δεν στη Δεν δείξαμε. μιλάμε έτσι για το παλάτι. Παρακαλώ. Μα φαντάζεσαι. Υπήρχε αυτό γιατί είχε ορκιστεί Παρθενία, ναι. Τι Παρθενία? Έτσι είχε ορκιστεί, δεν το λέει. Το λέω ότι είχε ορκιστεί, αλλά. Η Ελισάβετ του είχε κάνει τόσα παιδιά. Ναι. Άρα, να σου πω κάτι. Μήπως αθέτησε τον όρκο της. Δεν είναι. Λίγο όταν νευριάζει, σου φέρνει λίγο. Σε παρακαλώ πάρα. Για κοροκόριτσο, όχι τίποτα. Και η καημένη Ελίζαβετ αυτή, η δικιά μας, η τελευταία. Το ξαναπείς αυτό. Λίγο όταν τα παίρνει του κρανίου. Όχι, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ήταν η πρώτη που ήταν ανήπαντη κτλ. Αλλά βέβαια λένε πληροφορίες ότι τα είχε με τον υποκόμο. Εν πάση περιπτώσει, είναι θέμα. Μα είναι οικογενειακό δηλαδή, Τι είναι τούτη, ρε. Να σου πω κάτι. Μα δεν το λέω εγώ, το βιβλίο. Να κάνεις παρέα με το σκουρλέτ. Παράτα μου. Καλημέρα, κυρία μου, ποια είστε? Μαρία. Η Μαρία, τι κάνετε, Μαρία, πώς είστε? Καλά, Μιχάλη, εσύ? Πάρα πολύ ωραία. Τρέξατε γρήγορα στο τηλέφωνο από ό,τι βλέπω. Ναι. Και βεβαίως κερδίσατε. Σας δίνω λοιπόν δώρα από Ντέμπορα Μιλάνο. Εκπληκτικά βερνίκια νυχιών, κραγιών, σκιές ματιών, eyeliner. Θα σε δει το βράδυ, άμα τα βάλεις όλα μαζί ο σύζυγος, θα τρομάξει. Γελάει. Πώς τον λένε τον ευτυχή σύζυγο? Αλέξανδρος. Ο Αλέξανδρος θα σε δει, θα σου επιτεθεί και θα γίνει κόλαση. Λοιπόν, αγαπητοί, έχεις κερδίσει όλα αυτά. Τώρα μείνει στη γραμμή. Thank you, darling. Bye. Καλό, μάλιστα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα, ποια είστε εσείς? Τζίνα. Η Τζίνα. Μ' ακούγεστε σοβαρή και σκεπτόμενη. Είμαι στο γραφείο. Α, εκεί είναι η υπόλοιπη Καραγιούζη. Ακριβώς. Μήπως είναι από τον Ονό? Δεν είναι από τον Ονό, βέβαια. Φιλάκια πολλά πάνω. Παρακαλώ. Είσαστε καταπληκτικοί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Κάθε πρωί, 7 με 10, καυτό Breakfast FM με το Μιχάλη. Στον 95,2 Athens DJ.